όποιος στην πλατεία Βυσσινίας συγκεντρωθήκαν τα ποντίκια μια φορά για να σκεφτούν πως θα γλιτώσουν μια για πάντα από του γάτου τον αιώνιο βραχνά. Το συζητάγανε ημέρες και ημέρες, μα τελικά δεν καταλήξαν πουθενά και είχαν όλοι πια συνειδητοποιήσει ότι κοκλάρισε η συνέλευση γερά. Τότε πετάγεται ένας νεαρός και λέει βρήκα τη λύση του προβλήματος παιδιά, θα πλησιάσουμε την ώρα που κοιμάται και θα του δέσουμε κουδούνα στην ουρά. Κι όλοι φωνάξαν μπράβο, αυτό είναι, συμφωνούμε, και πέρασε η πρότασή του Παμψηφί. Μα ένας γέρος ποντικός τους λέει δικαίωμα και θέτει την εξής ερώτηση: άμα μου λύσετε αυτή την απορία, τότε δεν θα έχω αντίρρηση καμιά. Ποιος από εσάς τολμάει το γάτο να ζυγώσει, να του κρεμάσει την κουδούνα στην ουρά?